Η λίμνη Κορώνια, η οποία τη δεκαετία του 1950 ήταν από τις πιο παραγωγικές λίμνες της Ελλάδος σε αλλιεύματα, γνώρισε μέσα σε διάστημα λίγων δεκαετιών μια πρωτοφανή περιβαλλοντική υποβάθμιση, η οποία την οδήγησε στα όρια του αφανισμού. Μαζί της εξοντώθηκε σχεδόν ένα ολόκληρο οικοσύστημα και εξαφανίστηκε η μακρόχρονη αλλιευτική παράδοση της περιοχής. Τη δεκαετία του 1970 είχε έκταση 45.000 στρέμματα και μέσο βάθος στα 5 μέτρα, ενώ στις αρχές του 2000 η έκταση της είχε μειωθεί σε 10.000 στρέμματα και μέσο βάθος μισό με 1 μέτρο. Η τελευταία εμφάνιση ψαριών έγινε το 1995, ενώ το καλοκαίρι του 1999 η λίμνη ήταν πλέον εντελώς αποξηραμένη. Το καλοκαίρι του 2007 30.000 πουλιά πέθαναν, ενώ το 2008 αποξηράνθηκε για μία ακόμη φορά, με αποτέλεσμα την ουσιαστική εξαφάνιση των αποδημητικών πουλιών. Τα αίτια της υποβάθμισής της εντοπίζονται σε ανθρωπογενείς παράγοντες, όπως η ανάπτυξη ρυπογόνων και υδροβόρων βιομηχανιών, αλλά και η υπεράντληση υδάτων για την άρδευση καλλιεργειών. Για την αντιμετώπιση αυτής της κατάστασης υπήρξε ένας στρατηγικός σχεδιασμός για την αποκατάσταση της λίμνης. Το συγκεκριμένο έργο εκπονήθηκε στο πλαίσιο αυτού του σχεδιασμού και αποτελεί το σημαντικότερο και βασικό τεχνικό έργο που πραγματοποιήθηκε μέσα στα γεωγραφικά όρια της λίμνης και ήδη από τα πρώτα στάδια υλοποίησής του συνετέλεσε στην αναστροφή της διαδικασίας αποξήρανσης και στην αναβάθμιση του φυσικού περιβαλλοντός της. Η υλοποίησή του υπήρξε απαιτητική, καθώς μια σειρά από πολύπλοκους περιβαλλοντικούς και τεχνικούς όρους έπρεπε να λαμβάνονται υπόψη και σε συντονισμό με τις αρμόδιες κεντρικές και περιφερειακές υπηρεσίες να γίνονται οι βέλτιστες επιλογές για την ταχύτερη και ασφαλέστερη ολοκλήρωση του έργου. Ανάδοχος του έργου είναι η κατασκευαστική εταιρεία ΕΚΜΕ ΑΕ με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Αντικείμενο της εργολαβίας είναι η δημιουργία εκτεταμένου αναχώματος με 2 υπερχειλιστές και 2 κενωτές στη δυτική πλευρά της λίμνης για τη διαμόρφωση υγροβιότοπου και την αποτροπή πλημμυρών και η κατασκευή βαθέως ενδιαιτήματος στο νοτιοανατολικό τμήμα της. Πιο αναλυτικά, με την κατασκευή αναχώματος στη δυτική πλευρά της λίμνης διαχωρίζεται μια λεκάνη όπου καταλήγουν τα νερά των χυμάρων που αποτελούν και τους βασικούς τροφοδότες της λίμνης. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένας βασικός ταμιευτήρας νερού, ο υγροβιότοπος, έκτασης 3.760 στρεμμάτων και βάθους περίπου 1 μέτρο, που εμπλουτίζει τον υδροφόρο ορίζοντα, προάγει την υδρόβια ζωή και συμβάλλει στην προστασία και διατήρησή της και σε περιόδους ξηρασίας. Το βαθύ ενδιαίτημα επιφάνειας 400 στρεμμάτων ουσιαστικά εξασφαλίζει την επιβίωση της λίμνης σε μεγάλες περιόδους ξηρασίας, αυξάνοντας το βάθος του πυθμένα κατά 2 μέτρα. Τα έργα αυτά αποσκοπούν στη διατήρηση και ενίσχυση της βιοποικιλότητας και των ενδιαιτημάτων της περιοχής, στην επαναφορά και διατήρηση της υδάτινης επιφάνειας στα προηγούμενα της γεωγραφικά όρια και στην αποφυγή πλημμυρών σε παρακείμενες καλλιέργειες και κατοικημένες περιοχές. Σε μια σύντομη από ψηλά περιήγηση στο έργο, διαπιστώνουμε ότι η ζωή ξαναγυρίζει στη λίμνη. Διακρίνουμε το ανάχωμα, που διαμορφώνει μια νέα τοπιογραφία για τη λίμνη, με τον υγροβιότοπο στα δυτικά του να βρίσκεται σε πλήρη ανάπτυξη, με πλήθος καλαμιώνων οι οποίοι φιλοξενούν ποικιλία αποδημητικών πουλιών όπως ροδοπελεκάνων, αργυροπελεκάνων και κύκνων σε πολυάριθμες αποικίες. Μετά την τροφοδότηση των νερών της λίμνης με γόνο, ο αριθμός των ψαριών αυξάνεται σταθερά, αποκαθιστώντας την ισορροπία στο οικοσύστημά της. Ένα οικοσύστημα εξαιρετικά σημαντικό για την κεντρική Μακεδονία αλλά και για όλη την Ελλάδα, του οποίου η προστασία και διατήρηση έχει καθοριστική σημασία για την ποιότητα ζωής των σημερινών και μελλοντικών γενεών.